Δεν μου λες, μάτια μου, αυτή η ξαφνική αδιαθεσία είναι λίγο ύποπτη, δεν είναι? Βγάλτε το μυαλό σου, δεν είναι αυτό που σκέφτεσαι. Τότε πώς εξηγείται? Δηλαδή, όταν παίρνεις τηλέφωνο σου είναι μια χαρά. Μετά μέχρι να βγω από το σχολείο, μέχρι να έρθω στο αυτοκίνητο, τάβλα. Ο σίδηρος. Κάποιο πρόβλημα πρέπει να έχουμε το σίδηρο. Το είχα ξαναπάθει και παλιότερα. Ο σίδηρος? Ναι, βρε μωρό μου. Τόσες ώρες που ξοδεύω στη δουλειά κάθε μέρα, καταναλώνω πάρα πολύ ενέργεια. Μακάρι να είναι ο σίδηρος και να μην είναι τίποτα άλλο, χτυπά ξύλο. Κι αν είναι, σιδερένια να είναι. Μη λες τέτοια τώρα. Έλα εδώ. Έλα. Σου έκανα 2 ηρεμιστικές και αυτή ήταν για την πίεση. Αφού δεν γίνεται να την ελέγξουμε αλλιώς, θα περιμένω να κοιμηθείς και θα περάσω το πρωί να σας δω. Δόξα τω Θεώ. Κοιμήθηκε. Αν κάνει ανήσυχο ύπνο, γιατρέ? Αποκλείεται. Οι ηρεμιστικές θα τον πάνε καλά μέχρι το πρωί. Όταν ξυπνήσει, δώστε του το χάπι που άφησα στο κομοδίνο. Καληνύχτα, Μάγδα. Καληνύχτα, Απόστολε. Να μιλήσω ελεύθερα. Κουβέντα. Άχνα. Η συμπάθειά μου. Μου άφησε σημείωμα ότι θα αργήσει να γυρίσει. Μ' αγαπάει ο Θεός.